βελτιωθεί από ότι πήγε Στικό με 7.000 μετανάστες. Και έχω δίπλα μου την στρατηγό της ελληνικής αστυνομίας, την κυρία Τσεριγότη, υπεύθυνη για την καταγραφή. Έζησε και τις δύο καταστάσεις. Ζήσαμε μαζί, κυρία Τσεριγότη, καλησπέρα. Στην ΚΟ μας πήρε 5 ημέρες για να φύγουν 7.000 μετανάστες. Εδώ σε σχεδόν 24 ώρες 10.000 μετανάστες. Τι έγινε? Στην ΚΟ δεν είχαμε την πραγματική εικόνα των 7.000 μεταναστών. Γνωρίζαμε ότι υπήρχαν 1.500 με 2.000 άτομα. Εγώ και οι συνεργάτες μου του κλιμακίου της Διεύθυνσης Αλλοδαπών Αττικής, 6 άτομα, πήγαμε στην ΚΟ το σκεπτικό να προσπαθήσουμε να διαχειριστούμε 1.500 με 2.000 άτομα. Γι' αυτό και μας πήρε πολύ περισσότερες ημέρες, επειδή ήμασταν μόνο 7 άτομα. Εδώ πατήσαμε κάποιο κουμπί και ταυτοποιήθηκαν σε 24 ώρες πάνω από 10.000 κόσμου. Εδώ γνωρίσαμε τον αριθμό των προσφύγων, που άγγιζε τις 20.000. Γι' αυτό το Αρχηγείο της Ελληνικής Αστυνομίας αποφάσισε να στείλει 60 αστυνομικούς, το κλιμάκιο της Διεύθυνσης Αλλοδαπών και εμένα. Ταυτόχρονα κάναμε κοινά συνεργεία με το λιμενικό. Βέβαια και η Δημοτική Αρχή, ο Δήμος και οι Περιφερειάρχες ενσκύψανε στο πρόβλημα και ταυτόχρονα δραστηριοποιήθηκαν όλες οι ΜΚΟ που βρίσκονται στο νησί επάνω με την ύπατη αρμοστία. Φυσικά βοήθησαν και τα πλοία που τελικά γίναν 4 και έφευγαν 7.000 την ημέρα από εδώ, έτσι. Ναι, σαφώς. Σαφώς βοήθησαν και τα πλοία αυτά. Τώρα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο που το ρωτάει και ο κόσμος και είναι και μέσα στα δημοσιογραφικά ερωτήματα που έχουμε όλοι. Γίνεται σοβαρή ταυτοποίηση με τέτοιες ταχύτητες? Μήπως φεύγουν άνθρωποι και φτάνουν στην Ευρώπη οι οποίοι δεν έπρεπε ποτέ να έρθουν και μιλάμε για εξτρεμιστές ίσως? Καταρχήν ενισχύσαμε και σε τεχνολογικό εξοπλισμό την αστυνομική διεύθυνση με μηχανήματα επιπλέον σκάνερ ταυτοποίησης. Όσον αφορά το άλλο το ερώτημα που μου θέτετε, θα πρέπει να γνωρίζετε ότι όλοι όσοι μπαίνουν στη χώρα μας πληκτρολογούνται στις βάσεις δεδομένων τόσο του Σέγγεν όσο και της Ιντερπολ, και μην ξεχνάμε ότι είμαστε χώρα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έχουμε ανταλλαγές πληροφοριών τόσο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο και σε διεθνές μέσω Ιντερπολ. Παύλο, δεν ξέρω αν θέλεις εσύ στρατηγό που έχουμε την τιμή να είναι το δίπλα μας. Ακούγοντας το από μακριά αυτό τον καιρό, πραγματικά κάνει σε όλους μας τρομερή εντύπωση πώς είναι δυνατόν να γίνει τόσο γρήγορα η ταυτοποίηση και η καταγραφή 10.000 ατόμων μέσα σε ένα 24ωρο, όταν για μέρες και εβδομάδες οι άνθρωποι αυτοί ζούσαν στο λιμάνι της Μυτιλήνης και στα πάργα και τις πλατείες της Μυτιλήνης, χωρίς να μπορεί κανείς να τους καταγράψει, να τους δώσει μια απάντηση στο πού θα πάνε από εδώ και πέρα. Και αναρωτιέμαι τι στα αλήθεια άλλαξε. Ενισχύθηκε η αστυνομική διεύθυνση Λέσβου, όπως σας είπα και πριν, με 60 αστυνομικούς, συν το κλιμάκιο της Διεύθυνσης Αλλοδαπών, τα 6 άτομα και εμένα. Ήρθαμε εδώ με σκοπό να οργανώσουμε συνεργεία καταγραφής με την συμμετοχή του λιμενικού σώματος και φυσικά όλων των ΜΚΟ που δραστηριοποιούνται εδώ. Θα πρέπει να σας ενημερώσω και να σας πω ότι για πρώτη φορά όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς ενσκύψανε στο πρόβλημα, συνεργαστήκανε αρμονικά και συντονισμένα. Γι' αυτό είχαμε και αυτό το θετικό αποτέλεσμα. Δεν πατήσαμε κανένα κουμπί, απλώς δουλέψαμε ακατάπαυστα, αγκόγιστα, χωρίς να κοιτάμε το ρολόι, από το πρωί μέχρι το βράδυ, όλοι μηδενός εξαιρουμένου. Και ένα τελευταίο ερώτημα. Έχω την εντύπωση ότι στα αλήθεια, παρότι υπήρξε όλο αυτόν τον καιρό ένα τόσο μεγάλο κύμα ανθρώπων που πέρασαν από το νησί και ακόμη περνάνε, δεν υπήρξαν σοβαρά επεισόδια. Δηλαδή δεν είχαμε αυτό που λέτε εσείς, θα λέγατε εσείς, διατάραξη της τάξης σοβαρή στο νησί, πέρα από το αντικειμενικό γεγονός ότι χιλιάδες άνθρωποι είχαν καταλάβει το λιμάνι, τις πλατείες και τους δρόμους. Έχω δίκιο? Ναι, έχετε δίκιο. Απλώς θα ήθελα να σας πω ότι με το που ήρθα στην Μυτιλήνη, 12 η ώρα προσγειώθηκε το αεροπλάνο, 12.30 ώρα είχα την πρώτη συνάντηση με τις ΜΚΟ και την ύπατη αρμοστία.
οι οποίοι βοήθησαν πάρα πολύ και στο να ηρεμήσουν όλους τους πρόσφυγες που ήταν εδώ αυτές τις μέρες, και οι περισσότεροι ήταν πάνω από 5 και 6 μέρες, αλλά ταυτόχρονα και εγώ η ίδια πήγα στο